στη κατεύθυνση. Θεωρούμε αρκετά από αυτά μετέωρα. Για παράδειγμα, είναι πολύ θετικό ότι θα ενισχυθεί το Εθνικό Σύστημα Υγείας με συμβασιούχους. Ασκήσε μια κριτική για τις 1.500 θέσεις μόνιμου προσωπικού που είχαν ήδη εγκριθεί και έπρεπε να έχουν καλυφθεί από το 2019, δεν έχουν καλυφθεί. Επίσης, τα μέτρα πρέπει να είναι σε επίπεδο ενίσχυσης του δημόσιου συστήματος υγείας, της οικονομίας, μια άλλη συζήτηση. Και της κοινωνίας. Αντέχει το σύστημά μας, κύριε Κατρούγκαλη, αυτή τη στιγμή μια ραγδαία αύξηση κρουσμάτων? Κακά τα ψέματα, ακριβώς αυτός είναι ο στόχος. Να επιβραδυθεί ο ρυθμός εξέλιξης της ασθένειας. Γιατί η διασπορά υπάρχει ήδη. Ναι, γιατί πάλι, μάλλον δεν θα είναι δυνατόν να περιορίσουμε τον αριθμό των κρουσμάτων, έτσι λένε οι επιδημιολόγοι. Μπορούμε όμως να επιδράσουμε στο ρυθμό εκδήλωσης. Άλλο είναι να αρρωστήσει το 10% του πληθυσμού σε ένα μήνα και άλλο να αρρωστήσει σε διάστημα ενός χρόνου. Θα είναι πιο διαχειρίσιμο, έτσι, δηλαδή. Αυτό που λέει για την κοινωνία είναι τώρα ότι πρέπει η κυβέρνηση να δει ορισμένα μέτρα. Για παράδειγμα, η προστασία πρώτης κατοικίας πρέπει να συνεχιστεί και μετά τον Απρίλιο. Υπάρχει μια πρωτοβουλία εδώ από το Κίνημα Αλλαγής που όλα τα κόμματα της αντιπολίτευσης το στηρίζουν. Πρέπει να πάνε πίσω αυτά, λέτε όλα. Ναι, λογικό δεν είναι. Επίσης, δεν μας ασκήσαμε μια κριτική και νομίζω είναι από τα πράγματα που οπωσδήποτε πρέπει να δει η κυβέρνηση, στο ότι αναστάλληκε η υποχρέωση των εργοδοτών να δηλώνουν τις υπερορίες και τις αλλαγές του ωραρίου των εργαζομένων. Δεν μπορεί να φορτωθεί η κρίση στους εργαζόμενους. Λέτε ότι μπορεί να την κάνουν οι εργοδότες έτσι? Μα προφανές δεν είναι. Δεν λέει κανείς να μην είναι ελαστικά τα ωράρια. Αυτό ήδη προβλέπεται. Και οι εργοδότες πλήττονται. Όλοι πλήττονται. Ναι, σύμφωνα. Αλλά κακά τα ψέματα, οι εργαζόμενοι είναι οι πιο ευάλωτοι. Πιο ευαίσθητοι θέση. Σωστά. Και μια παρατήρηση, το είπε και ο κ. Κερίδης να το πω. Χρειάζεται και συνεργασία σε διεθνές επίπεδο. Αυτό που έκανε ο Τραμπ να κλείσει τα αεροδρόμια επιτάχυνε την υπονόμευση της οικονομίας. Άρα πρέπει να έχουμε στο μυαλό μας ότι και σε επίπεδο παγκόσμιο πρέπει να υπάρχει. Κύριε Κεγέρογλου, εσείς και να μας σχολιάσετε λίγο και αυτό το σχέδιο της κυβέρνησης που φαίνεται ότι υπάρχει. Γιατί οι συνάδελφοί σας από το Κίνημα Αλλαγής και να μας τοποθετηθείτε και γι' αυτό, είχαν κάνει και μια πρόταση να δημιουργηθεί ένα νοσοκομείο μόνο για τον κορονοϊό. Όχι να κατασκευαστεί από την αρχή, να αδειάσει ένα ήδη υπάρχον νοσοκομείο και να πηγαίνουν εκεί όλα τα κρούσματα. Δεν χρησιμοποιούνται, ναι. Κοιτάξτε, είναι θετικό μέσα στον κακό χαμό ότι η Ελλάδα δεν ήταν πάλι το πειραματόζω, δεν ήταν η πρώτη χώρα όπως την κρίση. Άρα μπορούμε να δούμε πράγματα που εξελίσσονται σε άλλες χώρες και να κάνουμε μέτρα εμπροστοβαρή. Βεβαίως θα υπάρξει και είναι κάτι αναγκαίο αύξηση των επικοινωνιών μέσω ηλεκτρονικής και συστημάτων ίντερνετ, επικοινωνίες υπηρεσιών ή άλλων, τηλεκπαίδευση, άλλα πράγματα. Αυτά πρέπει να προχωρήσουν για να μην υπάρχει κανένα θέμα ως προς την αυτά θα πρέπει ήδη να έχουν γίνει, και βέβαια, κύριε Κεγκέρογλου. Πάμε στα μέτρα προστασίας. Ακούστε. Δεν έχει προχωρήσει σε εμπροστοβαρή μέτρα σε τομείς που είναι εστίας, δηλαδή, μετάδοση. Τι πρέπει να κάνει? Ο κορονοϊός θέλει αντικοινωνική συμπεριφορά, όχι συγκεντρώσεις προσώπων δηλαδή. Έχουμε, παραδείγματος χάρη, τις δημόσιες υπηρεσίες να συνεχίζουν να δέχονται κοινό. Όχι. Πρέπει μόνο ηλεκτρονικά και τηλεφωνικά και επίγουσες περιπτώσεις. Πρέπει σήμερα να σταματήσει η άμεση συναλλαγή με κοινό. Υπάρχει άνθρωπος που πρέπει να πάει στο Δήμο, μετά να πάει στην εφορία και μετά να πάει στη διεύθυνση επικοινωνία που έχει το δίπλωμα. Δεν μπορεί να γίνει ηλεκτρονικά. Αυτό είναι απαράδεκτο. Δεν μπορεί να οργανωθούμε σε αυτό. Εκτός αυτού, δεν είναι επίγοντα. Μάλιστα. Πρέπει να σταματήσουν τώρα. Επίσης, είναι απαράδεκτο το ότι δεν έχει κλείσει ακόμα η επίσκεψη σε μουσεία, κλειστούς χώρους. Σε πρώτη φάση. Έχει αραιώσει σε πρώτη φάση. Σε πρώτη φάση πρέπει να κλείσει τους κλειστούς χώρους. Απαγορευτικό. Δεν υπάρχει δικαιολογία να είναι μόνο οι ανοιχτοί χώροι και μάλιστα ελεύθερη διέλευση, όχι συναλλαγές. Και στη συνέχεια να δούμε και άλλα πράγματα. Και οι εργαζόμενοι σε οποιοδήποτε τομέα που ανήκουν σε ευπαθείς ομάδες πρέπει το να. Το σύστημά μας, κύριε Κεγκέρογλου, θα αντέξει ή θα πάμε στο Plan B που έχει η καθημερινή σήμερα, μπορεί να χρειαστούμε και πλωτά νοσοκομεία? Εάν δεν υπάρξει επιβράδυνση με τα μέτρα που υπάρχουν, θα φτάσει σε οριακό σημείο. Ήδη ήταν χτυπημένο από την κρίση και από την προηγούμενη περίοδο που, παρά τα όσα είπε ο κ. Κατρούγκαλος, δυστυχώς δεν στελεχώθηκε έτσι όπως έπρεπε και είναι αναγκαία η στελέχωσή του, αλλά και εκεί που ήταν ικανότατο και σε υψηλό επίπεδο, είδαμε στη Βόρεια Ιταλία, πάλι δεν άντεξε. Γι' αυτό το λέμε, για να μην γίνουν τα ίδια. Άρα λοιπόν οι σκέψεις, οι προτάσεις αυτές που έχουν κατατεθεί και του Άρτεμις, όπως είπατε, για πλωτό νοσοκομείο, και η δικιά μας για αξιοποίηση είτε αδρανών υποδομών είτε ενός νοσοκομείου, ίσως
χρειαστεί να γίνει. Μία κουβέντα και από τους δυο σας σε σχέση με αυτό το συγκεκριμένο, με το Plan B, κύριε Κερίδη. Εδώ φαίνεται ότι η κυβέρνηση αυτή τη στιγμή εξετάζει όλα τα σενάρια. Με την συνεργασία όλων των υπηρεσιών, Γενικής Γραμματείας Πολιτικής Προστασίας, Πυροσβεστικής Αστυνομίας, όλοι καταλαβαίνω μαζί για την αντιμετώπιση της μη εξάπλωσης. Είμαστε στην απόλυτη έκτακτη ανάγκη. Και θα κριθούμε από το πώς θα την αντιμετωπίσουμε. Το μότο είναι social distancing. Αυτό που είπε ο Βασίλης, κοινωνική αποστασιοποίηση. Μακριά ο ένας από τον άλλον. Στα σπίτια μας, προκειμένου μένουμε να επιβραδύνουμε σπίτι, αυτό που δείχνουμε τη εκεί, διάδοση. Το ανέβασε το Υπουργός. Το ταυτόχρονα, το δεύτερο μότο είναι συνεργασία και πολιτική σύγκληση. Ο ιός θέλει τη συνεργασία όλων. Ενωμένοι μπορούμε να τον αντιμετωπίσουμε και να στείλουμε ένα μήνυμα ενάντια στο φόβο και τον πανικό ότι οι κοινωνίες μας μπορούν, το κάνανε στην Ανατολική Ασία, μπορούμε να το κάνουμε εδώ. Είμαστε κάποιες εβδομάδες μπροστά από τους Ιταλούς, άρα μαθαίνουμε και έχουμε αυτή την προειδοποίηση. Ναι, είμαστε υπεύθυνοι. Και αν δεν είμαστε, πρέπει να το επιβάλλει η κυβέρνηση. Ηγεσία και λαός. Και βεβαίως λαός, γιατί χωρίς τον λαό δεν είναι ό,τι και να κάνει η κυβέρνηση από μόνη της. Είμαστε να δούμε και το λαός, ζήτημα. Και λίγο Έχετε δίκιο. Χρειάζονται αλλά κάποια στα δύσκολα ενωνόμαστε και τα καταφέρνουμε. Πάμε στον κύριο Κατρούγκαλο. Θα πω και στα οικονομικά μόνο, γιατί με απασχολεί πάρα πολύ ότι έχουμε ηφαισιακή πια κατάσταση στην ελληνική οικονομία, τουλάχιστον για τα το στρέφον. Τα μέτρα της κυβέρνησης θα πάνε πίσω με αυτόν τον λόγο. Όπως το λέτε, δηλαδή η κυβέρνηση έχει ξαγγείλει ένα πακέτο μέτρων θετικών για την οικονομία και για την κοινωνία. Τα μέτρα αυτά. Πάνε πίσω αυτά. Αντιθέτως, τα μέτρα αυτά θα πρέπει να εμβαθυθούν, να ενισχυθούν. Τα πλεονάσματα βεβαίως και να υπάρξει. Θα σας πω, το 3,5% το πρωτογενές πλεώνασμα πάει περίπατο. Θα πάμε λοιπόν τώρα σε μια χρηματοδότηση της οικονομίας, σε μια σειρά από πράγματα, με αναστολή καταβολής φόρων και εισφορών, ενώ να πάνε πιο κάτω, βεβαίως, και μια σειρά από όλα μέτρα, διότι νομίζω, η δικιά μου αγωνία είναι ότι έχουμε μια σειρά από επιχειρήσεις που άντεξαν την κρίση, που περιμένανε αυτή την περίοδο τώρα για να μπορούν και κλειδωνίζονται πάρα πολύ. Στον κύριο Κατρούγκαλο, θέλουμε και για εσάς ένα σχόλιο για αυτό το σχέδιο που συζητάμε από το πρωί. Το βρίσκεται λογικό ανάλογα με τη γεωγραφική κατανομή των κρουσμάτων να δημιουργηθεί και ένα σχέδιο κατασκευής νοσοκομείων, υπαίθριων ή ακόμη και πλωτών, αν χρειαστεί. Ακούστε, εμείς θεωρούμε αναγκαία την μόνιμη ενίσχυση του Εθνικού Συστήματος Υγείας. Είναι προφανές βέβαια ότι σε συνθήκες έκτακτης κρίσης μπορεί να ληφθούν και έκτακτα μέτρα. Αλλά πρέπει να έχουμε στο μυαλό μας ως βασική αναγκαιότητα την μόνιμη ανάγκη ενίσχυσης του Εθνικού Συστήματος αυτού. Όσο προς την οικονομία, μια παρατήρηση. Είμαστε όμως και σε μια έκτακτη κατάσταση έτσι κι αλλιώς, κύριε Κατρούγκαλη, και έκτακτα μέτρα θα ληφθούν, όπως και να έχει. Δεν είμαι ειδικός, δεν θέλω να μιλάω για θέματα που δεν γνωρίζω. Σας έθεσα το ζήτημα αρχής. Πείτε, ναι. Έχουμε δυστυχώς μπει σε ηφαισιακή πορεία πριν από την εκδήλωση των συνεπειών του κορονοϊού. Όπως είδατε, το τέταρτο τρίμηνο έκλεισε σε ύφεση σε σχέση με το τρίτο κατά 0,7%. Mm-hmm. Και είδαμε επίσης σημαντικούς δείκτες όπως της βιομηχανικής παραγωγής, των εξαγωγών και των επενδύσεων να βρίσκονται σε υστέρηση. Αυτό δείχνει. Εάν μειωθούν όμως τα πρωτογενή που είμαστε υποχρεωμένοι, δεν θα πέσει χρήμα στην οικονομία. Το επιχείρημά μου είναι το εξής. Ότι δυστυχώς δεν είναι σωστό δεν το είναι... επιχείρημα, κύριε Κατρούγκαλε. Εντάξει, άποψή μου, γιατί είναι, κύριε το τέταρτο είναι πάντοτε χειρότερο από το τρίτο. Το τρίτο έχει τον τουρισμό και γιατί μεταφέρατε, να το πω μόνο αυτό, κοινωνικό μέρισμα που δίνεται Χριστούγεννα το Μάιο. Άρα, αν το είχατε αυτό το 1,5 δισεκατομμύριο, αντί να το δώσετε το Μάιο για να πάει καλά το δεύτερο τρίμηνο στο τελευταίο τρίμηνο, θα ήταν ακριβώς όπως ήταν η πρόβλεψη. Ακούστε, τα νούμερα είναι πολύ απλά. Για 12 τρίμηνα, επί κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ, δεν είχαμε ηφαισιακή ανάπτυξη. Είχαμε πάντοτε θετικούς ρυθμούς. Mm-hmm. Και υπήρχαν πολλά τέταρτα τρίμηνα σε αυτή την περίοδο που σας είπα. Mm-hmm. Επίσης, βλέπουμε μια καθολική αποτυχία σε αυτό που ήταν η κατεξοχήν επαγγελία της κυβέρνησης, επενδύσεις. Μπορεί να κρατήσουμε τον κατήφορο τώρα, κύριε Κατρούγκαλε. Γιατί τώρα πάμε στην κατηφόρα. Ακριβώς το επιχείρημά μου είναι αυτό. Ότι μια πολιτική που δεν ήταν στη σωστή κατεύθυνση τώρα θα βρεθεί σε πολύ χειρότερο περιβάλλον για αντικειμενικούς λόγους. Αλλά δεν είναι οι λόγοι της καθυστέρησης ο κορονοϊός, γιατί προφανώς. Το Νοέμβριο και το Δεκέμβριο δεν είχαμε στην ελληνική οικονομία. Πάμε στον Εύρο να ζητήσουμε ένα σχόλιο σας και για όσα συμβαίνουν τις τελευταίες ημέρες. Είχαμε για μία ακόμη φορά επεισόδια χθες στο φράχτη. Τα βλέπουμε εδώ με προσπάθειες να κοπούν οι φράχτες. Είδαμε χημικά, βλέπουμε όλες αυτές τις εικόνες. Πρέπει να τις συνηθίσουμε, πρέπει να μάθουμε να ζούμε έτσι τώρα. Όχι. Και αντέχουμε αυτή την πίεση, κύριε Υπουργέ. Όχι, το ακριβώς αντίθετο. Πρέπει να φέρουμε την Ευρώπη στις ευθύνες της. Βλέπετε ότι εκδηλώνεται μια ηθική συμπαράσταση προς τη μεριά μας, ήδη όμως προαναγγέλλεται η επίσκεψη και του. Και πρακτική, όχι ηθική μόνο. Ακούστε. Και πρακτική απόλυση. Έρχεται η Frontex, έρχεται η Αυστριακή, έχουν στείλει τα θηρία πάνω. Η κατεύθυνση ποια είναι. Πολλοί στην Ευρώπη θα ήθελαν να γίνουμε ο πορτιέρης της Ευρώπης. Ή να είμαστε η ασπίδα
ή και ό,τι περνάει να μένει εδώ. Καλά, δεν είναι αυτός αυτό ο ρόλος. Δεν είναι αυτός 16, ο ρόλος της Ευρώπης. Λέω λοιπόν το εξής απλό. Πρέπει η Ευρώπη να βάλει κόκκινες γραμμές στην Τουρκία. Και για τη συμπεριφορά της στον Εύρο και για να μην έρθει το πλοίο της στα νότια της Κρήτης. Και επίσης, και για τα δύο αυτά λοιπόν πρέπει να ζητήσουμε συγκεκριμένα πράγματα που δεν έχουμε ζητήσει, ούτε καν με τα εγκαταστάσεις δεν έχουμε ζητήσει ακόμα. Και η άλλη παρατήρηση που κάναμε... Τα σύνορα να παραμείνουν κλειστά. Και η άλλη παρατήρηση, όσο υπάρχει απειλή, προφανώς τα σύνορα πρέπει να προστατεύονται. Αυτό είναι αυτονόητο. Αλλά, κλειστά, όχι προστατεύονται. Θέλω να το διευκρινίσω αυτό. Κλειστά, είπε ο Αλέξης Τσίπρας. Κλειστά, ναι. Κλειστά. Όχι προστατεύονται, φυσικά προστατεύονται και επί τη δικιά σας εποχή. Μα πώς θα προστατεύονται, δεν είναι κλειστά. Κλειστά όμως. Μισό λεπτό. Επειδή ξέρω την αντίθεσή μας. Η αντίθεσή μας δεν είναι σε αυτό. Η αντίθεσή μας δεν είναι σε αυτό. Προφανώς. Η αντίθεσή μας είναι στο ότι η προστασία των συνόρων πρέπει να εκδηλώνεται ταυτόχρονα με το σεβασμό του διεθνούς δικαίου. Αυτό δεν γίνεται. Πιστεύετε ότι δεν γίνεται σήμερα. Μισό λεπτάκι να το ξεκαθαρίσω. Αφήστε μια λέξη. Η ενότητα είναι αναγκαία. Και ειδικά όταν έχουμε εξωτερική απειλή. Πρέπει όμως οι υπεύθυνες πολιτικές δυνάμεις να επισημαίνουν και τα λάθη. Η απόσταση από το διεθνές δίκαιο είναι λάθος της σημερινής κοινωνικής πολιτικής. Να προλάβει να μιλήσει και ο κύριος Κιγκέρος. Νομίζω ότι τα αυτονόητα είναι αυτονόητα, απλά στη χώρα μας δεν ήταν για πολύ μεγάλο διάστημα. Τώρα, στο θέμα που θέσατε, θα επανέλθω σε αυτό που την Παρασκευή συζήτησαμε στη Βουλή. Η κυβέρνηση δεν αποδέχτηκε την πρότασή μας και σήμερα έρχεται να ανακοινώσει κάτι το οποίο, κατά την άποψή μου, θα αποτελέσει κίνητρο για να έρθουν κι άλλοι. Είπαμε την Παρασκευή για όλους όσους παίρνουν την βεβαίωση για το άσυλο, μάλιστα, την προστασία. Αλλά και όσους επιθυμούν από τους μετανάστες να δίνουμε ένα βάουτσερ για τον τόπο επιλογής τους, για μένα τους πρώτους πρόσφυγες και για τον τόπο που προήλθαν. Ναι, πρέπει να το δεχτεί και η Ευρώπη αυτό όμως. Δεν φτάνει να το κάνουμε ναι, μόνοι μας. Όχι, θέλει να πάνε αλλού. Με συγχωρείτε. Να τους δώσουμε λοιπόν το βάουτσερ, όχι λεφτά, το βάουτσερ. Και ένα ή δύο ΚΕΑ για να έχουν τα απαραίτητα για τη διαδρομή τους και να πάνε. Ανακοινώνει λοιπόν η κυβέρνηση ότι θα δίνει λέει, 2.000 τώρα στους εθελοντές. Μα θα έρθουν κι άλλοι για να πάρουν τα 2.000. Θα αυξηθεί η πίεση. Μάλιστα. Είναι δυνατόν. Κλείνουμε, λοιπόν, κύριε, κλείσαμε, μένουμε σε αυτά. Κύριε, δεν έχουμε άλλο χρόνο. Δεν μπορούμε να επισημάνουμε την αντίθεση. Κλείνω τα σύνορα. Κοιτάξτε να δείτε. Αυτό που ο κύριος Κατρούγκος λέει. Βεβαίως, διότι εδώ δεν μπορείς να λες είμαι υπέρ τα κλειστών συνόρων, όπως είπε ο Αλέξης Τσίπρας, αλλά η ΥΠΑΤΗ αρμοστία. Η ΥΠΑΤΗ αρμοστία φυσικά δεν θέλει τα κλειστά σύνορα, διότι είναι υπέρ των προσφύγων. Οι Ευρωπαίοι τα θέλουν. Η κυρία Γιώχασον και οι Ευρωπαίοι και η Ούρσουλα. Δεν έχουμε άλλο χρόνο. Διαφημίσεις. Σας ευχαριστούμε θερμά και τους τρεις. Η ευκαιρία μας να δημιουργήσουμε ακόμα περισσότερα. Στο Γαλαξία θα βρείτε Τένα, Lady & Punch,